Καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Αυτό είναι το δεύτερο βίντεο από τη σειρά Βρες τη φόρμα σου και σήμερα θα στοχεύσουμε στον κορμό μας. Ξεκινάμε με ζέσταμα. Κάθομαι με τα πέλματα ενωμένα, τραβάω τη σπονδυλική μου στήλη προς τα πάνω και κάνω κάμψεις του κορμού δεξιά και αριστερά. Μακραίνω όσο μπορώ. Επανέρχομαι, εισπνέω και εκπνέω από την άλλη. Φέρνω τα χέρια μου απέναντι από το στήθος, ανοίγω τα χέρια, κοιτάζω ψηλά, εισπνέω, εκπνέω, κάνω κύρτωση στον κορμό, ακολουθεί και το πηγούνι μέσα και κλείνω τα χέρια και επαναλαμβάνω. Ανοίγω εισπνοή, κλείνω εκπνοή. Πολύ ωραία. Θα ξαπλώσουμε σε ύπτια θέση. Έχω τα χέρια δίπλα από τη λεκάνη μου και σηκώνω το δεξί πόδι ψηλά. Μακραίνω και το πέλμα. Εισπνέω και με την εκπνοή κατεβάζω μακριά κάτω. Εισπνοή πίσω, εκπνοή κατεβάζω. Προσπαθώ να κρατάω σταθερά το κορμό μου. Στην εισπνοή ανοίγουμε τα πλευρά προς τα έξω και στην εκπνοή μαζεύουμε τα πλευρά και ρουφάμε τον αφαλό προς τα μέσα και προς τα πάνω. Πολύ ωραία. Κατεβάζουμε και συνεχίζουμε το ίδιο με το άλλο πόδι. Για 6 επαναλήψεις. Τώρα θα πλέξουμε τα δάχτυλά μας και θα αγκαλιάσουμε το κεφάλι. Κρατάω το κεφάλι μου μαλακά, εισπνοή και με την εκπνοή ανεβάζω τον κορμό μου, ξεκολλάω τις ομοπλάτες από το πάτωμα και κοιτάζω ανάμεσα από τα πόδια μου. Προσπαθώ να μην τραβάω το κεφάλι μου. Κρατάω τα πόδια μου παράλληλα και ανοιχτά στο άνοιγμα της λεκάνης μου. Άλλες 6 επαναλήψεις. Τώρα θα μείνω ψηλά και θα σηκώσω το δεξί μου πόδι πάνω. Κάνω point και το αριστερό και κάνω αλλαγές. Πάνω κάτω τα πόδια. Κρατάω ψηλά το κεφάλι. Για 5, 4, 3, 2, 1 και κάτω. Τέλεια. Θα τεντώσουμε και χέρια και πόδια στο πάτωμα. Εισπνέω και ενώ εκπνέω φέρνω τα χέρια δίπλα από τη λεκάνη και σηκώνω το γόνατο. Εισπνοή, μακραίνω, εκπνοή το άλλο πόδι. Εισπνέω, εκπνοή μέσα ο αφαλός και σηκώνω εναλλάξ δεξί αριστερό πόδι. Φέρνω το γόνατο πάνω από τη λεκάνη και κρατάω σταθερά το κορμό μου. Θα μείνουμε με το αριστερό πόδι ψηλά και θα κάνουμε single leg stretch. Αλλάζουμε τα πόδια, το ένα τεντώνει και μετά το άλλο. Αν νιώθω ότι έχω ένταση στον αυχένα μου, μπορώ να βάλω τα χέρια και να κρατήσω το κεφάλι.
Πολύ ωραία. Παίρνω μερικές ανάσες. Και τώρα σηκώνω τα πόδια μου ψηλά, ανοίγω τα γόνατα προς τα έξω και έχω ενωμένα τα πέλματά μου. Πλέκω πάλι τα χέρια και αγκαλιάζω το κεφάλι. Εισπνέω και με την εκπνοή σηκώνω τον κορμό μου να ξεκολλήσουν οι ομοπλάτες και όταν ξανακατεύω κλείνω τα γόνατα. Ανοίγω τα γόνατα, σηκώνομαι, κατεβαίνω, κλείνω. Άλλες 6 επαναλήψεις. Τώρα θα μείνουμε εκεί ψηλά, κρατάω την ανοιχτή θέση στα πόδια και κατεβάζω ένα λάξ να κουμπίσουν τα δάχτυλα του ποδιού μου στο πάτωμα. Ενώ κατεβάζω το πόδι εκπνέω και ενώ ανεβάζω εισπνέω. Ρουφάω μέσα τον αφαλό μου για να κρατάω σταθερή τη λεκάνη μου. Τέλεια! Τώρα θα σηκώσουμε τα πόδια μας ψηλά και λυγισμένα. Φέρνουμε τα χέρια στο πλάι, στο ύψος των ώμων. Είναι στον αέρα τα χέρια. Μακραίνω τα πόδια μου προς το ταβάνι και προσπαθώ να είναι πάνω από τη λεκάνη μου και φέρνω τα χέρια δίπλα από τη λεκάνη. Εισπνέω, κατεβαίνω, ανοίγω τα χέρια, εκπνέω, ανεβαίνω. Αν νιώθω ένταση στον αυχένα μου, μπορώ να κάνω αυτή την άσκηση χωρίς να σηκώνω το κεφάλι. Θα μείνω ψηλά με τεντωμένα πόδια, κρατάω το ένα πόδι μου, εισπνέω και τραβάω και αλλάζω. Τραβάω, αλλάζω. Ενώ εισπνέω, τραβάω. Και πάλι μπορείς να κρατήσεις το κεφάλι σου στο πάτωμα. Τέλεια, κάνε δεξιά και αριστερά το κεφάλι σου αν νιώθεις ένταση στον αυχένα. Θα πατήσουμε τα πόδια στο πάτωμα, θα είναι ανοιχτά στο άνοιγμα της λεκάνης και θα τα κρατάμε παράλληλα. Ενεργοποιώ τους γλουτούς και σηκώνω τη λεκάνη μου ψηλά. Κατεβάζω να ακουμπήσει ο κόκκιος στο πάτωμα. Εισπνέω, κατεβάζω, εκπνέω, ανεβάζω. Στηρίζομαι στα χέρια, στις ομοπλάτες και στα πέλματά μου. Κρατάω τους ώμους μακριά από τα αυτιά. Άλλη μία φορά και θα κρατήσουμε τη λεκάνη μας ψηλά. Σηκώνουμε το ένα πόδι ψηλά, το γόνατο να έρθει πάνω από τη λεκάνη και το πέλμα είναι point. Και αλλάζω. Μία το ένα πόδι, μία το άλλο. Εισπνοή κάτω, εκπνοή ανεβάζω. Πολύ ωραία. Και τώρα θα γυρίσουμε στο πλάι και θα στηριχτούμε στον αγκώνα μας. Ο αγκώνας μου πρέπει να είναι κάτω από τον ώμο μου. Τα πόδια είναι κλειστά και λυγισμένα. Βάζω το άλλο χέρι στη μέση μου και σηκώνω τη λεκάνη από το πάτωμα. Προσπαθώ να παραμένει ο ώμος πάνω από τον αγκώνα μου.
Άλλα 2 και θα κρατήσουμε τη λεκάνη ψηλά. Μένω και τεντώνω το χέρι μου. Κρατάω εκεί ψηλά τη λεκάνη για 5, 4, 3, 2, 1 και κάτω. Τέλεια! Και τώρα ακολουθεί μια πολύ ωραία άσκηση διάτασης. Φέρνουμε το ένα πόδι μπροστά και το άλλο πίσω και προσπαθούμε να κρατάμε τη λεκάνη μας ίσια. Κάνουμε πλάγια κάμψη με τον κορμό, μία δεξιά και μία αριστερά. Και τώρα θα επαναλάβουμε το ίδιο από την άλλη πλευρά. Για 10 επαναλήψεις. Θα κρατήσουμε ψηλά τη λεκάνη, μακραίνω και το χέρι μου και μένω για 5, 4, 3, 2, 1 και κάτω. Και ακολουθεί η διάταση και από την άλλη πλευρά. Βάζουμε το ένα πόδι μπροστά, το άλλο πίσω, κάθομαι καλά και κάνω κάμψη του κορμού, πλάγια, δεξιά και αριστερά. Και θα συνεχίσουμε σε τετραποδική θέση. Βάζουμε τα γόνατα κάτω από τη λεκάνη και τις παλάμες κάτω από τους ώμους. Μακραίνω το κεφάλι και τη σπονδυλική στήλη. Βάζω τα δάχτυλα των ποδιών μου να πατήσουν στο πάτωμα και θα σηκώσω ελαφρώς τα γόνατα από το πάτωμα και θα κατεβάσω. Εισπνοή κάτω, εκπνοή ανεβάζω. Ενώ ανεβάζω τα γόνατα, ρουφάω μέσα τον οφαλό και κρατάω πολύ δυνατά το κέντρο μου. Άλλες 2 φορές και θα κρατήσουμε ψηλά τα γόνατα. Φέρνω ένα λάξ τα γόνατα προς το στήθος. Και πάλι κρατάω σταθερά το κορμό μου. Άλλες 4 επαναλήψεις. 4, 3, 2, 1 και κάτω. Συνεχίζουμε πάλι σε τετραποδική θέση, μόνο που τώρα το δεξί μου χέρι θα τεντώσει μπροστά και το αριστερό μου πόδι πίσω. Κρατάω τώρα στο κέντρο τον κορμό μου και προσπαθώ να μην σπάω τη μέση μου. Εισπνοή κάτω, εκπνοή πάνω και ενεργοποιώ και γλουτούς. Άλλες 5 επαναλήψεις. Πολύ ωραία. Τώρα αλλάζουμε χέρι-πόδι. Συνεχίζω να κρατάω σταθερό τον κορμό και τη λεκάνη μου. Πρέπει οι ώμοι και η λεκάνη να κοιτάζουν προς το πάτωμα. Άλλες 4 επαναλήψεις.
Πάρα πολύ ωραία και λίγες ανάσες τώρα. Συνεχίζουμε με σανίδα. Φέρνουμε τις παλάμες κάτω από τους ώμους, τεντώνουμε τα πόδια, είναι ανοιχτά στο άνοιγμα της λεκάνης. Εισπνοή, λυγίζω τα γόνατα και η λεκάνη μου πάει προς τα πίσω, εκπνοή, σμπρώχνω μπροστά και έρχομαι σε σανίδα. Ενώ έρχομαι σε σανίδα προσέχω τη λεκάνη μου να την κρατάω ψηλά και να μην πέφτει προς τα κάτω. Άλλες 2 επαναλήψεις. Τώρα είτε μένω σταθερά σε σανίδα, είτε σμπρώχνω με τα δάχτυλα των ποδιών μου το σώμα μου μπροστά, χωρίς όμως να ανεβοκατεβαίνει η λεκάνη μου. Για 5, 4, 3, 2, 1 ακόμα και κάτω. Τέλεια. Και με αυτή την άσκηση ολοκληρώνουμε το πρόγραμμά μας. Ερχόμαστε πάλι σε σανίδα. Και σηκώνω δεξί αριστερό πόδι εναλλάξ, πάλι κρατάω σταθερά το κορμό μου και τη λεκάνη μου. Το πέλμα μου είναι flex. Άλλες 8 επαναλήψεις για να ολοκληρώσουμε. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και κάτω. Τέλεια. Και τώρα ακολουθούν διατάσεις. Ανοίγω τα πόδια μου και σηκώνω τα χέρια στο ύψος του ώμου τεντωμένα. Στρίβω τον κορμό μου προς το ένα πόδι, το ένα χέρι μακραίνει μπρος και το άλλο πίσω. Εισπνοή στο κέντρο, εκπνοή από την άλλη και στρίβω κατεβαίνω. Το ένα χέρι μακραίνει μπρος και το άλλο πίσω. Κλείνω τα πόδια, μαζεύω κλαδόν και χαλαρώνω τους ώμους. Σηκώνω το ένα χέρι ψηλά και στρίβω αντίθετα τον κορμό μου. Το ίδιο θα κάνω και από την άλλη. Τραβάω το κεφάλι μου και τη σπονδυλική μου στήλη προς τα πάνω. Και θα ολοκληρώσουμε όπως ξεκινήσαμε, με αναπνοές. Εισπνέω, ανοίγω το στήθος, εκπνέω, κλείνω τα χέρια και κάνω κύρτωση. Εισπνοή, ανοίγω, εκπνοή μέσα, χαλαρώνω. Άλλη μία εισπνοή και εκπνοή. Αν σου άρεσε το σημερινό πρόγραμμα, μπορείς να κάνεις like, εγγραφή και να πατήσεις το κουδουνάκι για να μην χάνεις επόμενο βίντεο. Γεια σου!